Δεν είδες Βασίλεια, μάλλον στο δευτείο δεν πήγες. Πού? Στο μαγαζί το καινούριο, στον Αρεμό εκεί που έτσι. Όχι, όχι. Δεν έχω πάει ακόμα. Με την πισίνα δεν λες? Ναι. Όχι Πολύ ωραία. ακόμη. Πολύ ωραία. Άμα γι' αυτό σου θα περάσει πολύ σπεσία. Είπα χτες με το θείο στον Πέτρο σε κάποια φάση να κανονίσουμε να έρθω να μείνω στο ένα από τα δωμάτια που φτιάχνει, γιατί μου είπε είναι πολύ οικονομικά, είναι και για τους κυνηγούς, αλλά μπορεί να μείνει όποιος θέλει. Εντάξει, ταβέρνα είναι από κάτω για φαγητό, θα έχω πάρει προμήθειες μαζί μου. Είναι κάπως αφού πάνε και πληρώνουμε ξενοδοχεία 200 και 300 ευρώ και ένα ύπνο κάνεις μόνο. Αφού όλο έξω είσαι. Τι πας και κλείνεις το δωμάτιο υπερπολιτελείας, δεν κάθεσαι μέσα στο δωμάτιο. Δεν πάω. Καθόλου. Για έναν ύπνο, πας και ένα μπάνιο. Εμείς το 95 στην Τίνο που είχαμε πάει, πληρώναμε 16.000 στον ύπνο το άτομο. Εντάξει, Το 95, το μηχάνημα εκεί μέσα. Πού πας κουκλά μου? Απάνω μου θα φύγει. Απάνω μου να... Τι μου είναι κόβει άλλο πλησία. Δεν έχω κάτι.